και το 20ο κεφάλαιο, κάπα κεφάλαιο, σελίδα 957, κάπα κεφάλαιο. Την δε πρώτη της εβδομάδος Μαρία η Μαγδαληνή έρχεται εις το μνημείον το πρωί, ενώ έτει το σκότος και βλέπει τον λίθον σηκωμένον εκ του μνημείου. Τρέχει λοιπόν και έρχεται προς τον Σίμωνα Πέτρο και προς τον άλλον μαθητήν, τον οποίον ηγάπα ο Ιησούς, και λέγει προς αυτούς: «Εσήκωσαν τον Κύριον εκ του μνημείου και δεν εξεύρωμεν που έθεσαν αυτόν». Εξήλθε λοιπόν ο Πέτρος και ο άλλος μαθητής και ήρχοντος στο μνημείο, έτρεχον δε οι δύο ομού. Και ο άλλος μαθητής προέτρεξε ταχύτερον του Πέτρου και ήλθε πρώτος εις το μνημείο και παρακύψας βλέπει κείμενα τα σάβανα, δεν εισήλθε όμως. Έρχεται λοιπόν ο Σίμων ο Πέτρος ακολουθών αυτών και εισήλθεν εις το μνημείο, θεωρεί τα σάβανα κείμενα και το σουδάριον το οποίο ήτο επί της κεφαλής αυτού κείμενον ουχή ομού με τα σάβανα, αλλά χωριστά τετυλιγμένον εις ένα τόπον. Τότε λοιπόν εισήλθε και ο άλλος μαθητής, ο ελθόν πρώτος εις το μνημείο, και είδε και επίστευσε. Διότι δεν εννοούν έτι την γραφήν ότι πρέπει αυτός να αναστηθεί εκ νεκρών. Ανεχώρησαν λοιπόν πάλι εις τα ίδια οι μαθητέ. Η δε Μαρία εις τα το πλησίον του μνημείου κλαίουσα έξω. Ενώ λοιπόν έκλαιν, έκυψεν εις το μνημείο και βλέπει δύο αγγέλους με λευκά ημάτια καθημένους, ένα προς την κεφαλήν και ένα προς τους πόδας, εκεί όπου έκυτο το σώμα του Ιησού. Και λέγουσι προς αυτήν εκείνη: «Γίνε, τι κλαίεις?» Λέγει προς αυτούς: «Διότι εσήκωσαν τον Κύριόν μου και δεν εξεύρω που έθεσαν αυτόν». Και αφού είπε ταύτα, εστράφει στα οπίσω και θεωρεί τον Ιησού νιστάμενον και δεν ήξευρεν ότι είναι ο Ιησούς. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς: «Γίνε, τι κλαίεις, τι να ζητείς?» Εκείνη νομίζουσα ότι είναι ο Κυπουρός, λέγει προς αυτόν: «Κύριε, εάν εσύ σήκωσες αυτόν, υπέμει που έθεσες αυτόν και εγώ θέλω σηκώσει αυτόν». Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς: «Μαρία». Εκείνη στραφίσα, λέγει προς αυτόν: «Ραβουνί», το οποίο λέγεται διδάσκαλε. Λέγει προς αυτήν ο Ιησούς: «Μη μου άπτου, διότι δεν ανέβην έτη προς τον πατέρα μου, αλλά είπαγε προς τους αδελφούς μου και είπε προς αυτούς: Αναβαίνω προς τον πατέρα μου και πατέρα σας και Θεό μου και Θεό σας». Και έρχεται η Μαρία η Μαγδαληνή και απαγγέλει προς τους μαθητάς ότι είδε τον Κύριον, ότι είπε ταύτα προς αυτήν: Αμήν. Την Παρασκευή λοιπόν, αφού όλη τη νύχτα της Πέμπτης ανακρίνεται από το θρησκευτικό δικαστήριο ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός με την κατηγορία της βλασφημίας, την Παρασκευή το πρωί στις 6 τον μεταφέρουν από το σπίτι του Άννα και του Καϊάφα στο πρετόριο όπου ήταν ο Πιλάτος για να περάσει και από πολιτικό δικαστήριο με την κατηγορία της εξέργερσης εναντίον των Ρωμαίων, της τάσης εναντίον των Ρωμαίων. Με ψευδομάρτυρες, με κακία, οι Ιουδαίοι τον κατεδίκασαν, ώστε στις 9 τον ανέβασαν επάνω στο σταυρό του Γολγοθά μέχρι τις 12 το πρωί. Εκεί χύθηκε το αίμα του και στις 12 το μεσημέρι είπε το «τετέλεστε», που σημαίνει «τα πάντα ετελείωσαν, το έργο μου ετελείωσα», και παρέδωκε το πνεύμα του στον πατέρα. Για να μείνει 3 μέρες και 3 νύχτες στον Άδη και να κηρύξει και εκεί το Ευαγγέλιο της σωτηρίας προς τους νεκρούς, ώστε αφού κριθούν κατά τη σάρκα να δικαιωθούν δια της Αναστάσεως, δια της πίστεως και της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού και οι νεκροί. Στις 12 μέχρι τις 3 ήταν πεθαμένος και στις 6 τον αποκαθήλωσαν. Τον έθαψαν και έφυγαν παρούσες μόνο κάποιες γυναίκες. Το πρωί οι γυναίκες αυτές ξύπνησαν χαράματα κατά το έθος των Ιουδαίων να λείψουν με μοίρα και να φροντίσουν το νεκρό σώμα του Κυρίου τους και διδασκάλου τους. Όμως το Σάββατο οι
αρχιερείς και οι Φαρισαίοι πήγαν προς τον Πιλάτο και εξέφρασαν το φόβο τους ότι αυτός ο πλάνος, για τον Ιησού λένε, προφήτευσε ότι θα σταυρωθεί και την τρίτη μέρα θα αναστηθεί. Γι' αυτό βάλε φύλακες, μην πάνε οι μαθητές και κλέψουν το σώμα και η εσχάτη πλάνη γίνει χειρότερη από την πρώτη. Ο Πιλάτος απεδέχθη, αλλά να δώσουν φύλακες και στρατιώτες οι Ιουδαίοι. Το πρωί λοιπόν η Μαρία η Μαγδαληνή, η Μαρία η μητέρα του Κυρίου, η Σαλόμη και άλλες γυναίκες ξεκίνησαν, όπως είπαμε, κατά το έθος των Ιουδαίων για να περιποιηθούν το σώμα του νεκρού Κυρίου τους και διδασκάλου τους. Όμως, σεισμός μεγάλος έγινε πριν φτάσουν εκεί και άγγελος Κυρίου κατέβηκε εκ του ουρανού, απεκύλησε των λίθων της θύρας και κάθητο επάνω του λίθου, οι όψεις του δε ήταν σαν αστραπή και το ένδυμα αυτού λευκών οσχιών, ώστε από του φόβου αυτού εταράχθησαν οι φύλακες και έγιναν ως νεκροί και έφυγαν τρεχάλα για να πάνε στους αρχιερείς, στα αφεντικά τους που τους έθεσαν και να του πούνε ότι τον είδαμε αναισθημένο, αναισθήθη. Αυτοί ταράχθηκαν, ήταν οι πρώτοι που έμαθαν μετά από τους φύλακες για την Ανάσταση. Εταράχθηκαν και τους είπαν πάρτε χρήματα και διαδώστε ότι ήρθαν οι μαθητές και το κλέψαν το σώμα και αν βρεθείτε σε δύσκολη θέση εμείς θα σας καταστήσουμε αμέριμνους. Και έτσι οι γυναίκες έφτασαν και ενώ ο φόβος τους ήταν μη βρούνε και πώς θα αποκυλήσουνε το λίθο από τον τάφο, είδαν το λίθο από εκεί κυλισμένο και καθώς πλησίασαν ένας άγγελος φανερώθηκε μπροστά τους και τους είπε «Εσείς μη φοβάστε γιατί ταράχθηκαν, διότι εξεύρω ότι ζητείτε τον Ιησού των Σταυρωμένων, αλλά δεν είναι εδώ γιατί αναισθήθη. Ελάτε και δείτε τον τόπο όπου κείται ο Κύριος». Και είπατε προς τους μαθητάς του το μήνυμα ότι αναισθήθη και μεταφέρετε επίσης και την πρόθεσή του όπως σας είπε να πάτε στη Γαλιλαία γιατί εκεί θα αποκαλυφθεί σε σας. Και έτσι γρήγορα εξήλθαν εκ του μνημείου με φόβο και χαρά μεγάλη και έτρεξαν να απαγγείλουν προς τους μαθητάς αυτών. Και εδώ αρχίζει τώρα η αποκάλυψη της Ανάστασης του Χριστού. Βρήκαν τον Πέτρο και τον Ιωάννη, ιδιαίτερα η Μαρία η Μαγδαληνή, μία από τις γυναίκες. Και είπε προς αυτούς, σήκωσαν τον Κύριο εκ του μνημείου και δεν εξεύρωμεν που έθεσαν αυτόν. Δεν είναι στο μνήμα, έλα να τον βρεις. Δεν υπάρχει το σώμα εκεί, το σήκωσαν. Οι μαθητές με έκπληξη έτρεξαν, ο Ιωάννης πιο γρήγορος έφτασε και είδε από έξω το μνήμα κενό των λίθων από και κυλισμένων. Ο Πέτρος μπήκε μέσα και η εικόνα που αντιμετώπισε ήταν μια εικόνα τάξης αλλά και απουσίας του σώματος του Ιησού. Τα σάβανα και το σουδάριο τακτοποιημένα σε ένα μέρος. Έκπληξη είναι ότι εκεί σε αυτούς ο Ιησούς δεν έστειλε άγγελο. Στους μαθητάς ενώ στις γυναίκες το μήνυμα το έδωσε με αγγέλους, στους μαθητάς μπορώ να καταλάβω το γιατί μιλούσε ο ίδιος. Πολλά μπορούμε να σκεφτούμε αλλά είναι σημαντικό πιστεύω. Πίστεψαν ότι είναι άδειο το μνημείο και ο Ιωάννης που μπήκε στη συνέχεια και ο Πέτρος και επέστρεψαν στα ίδια. Επέστρεψαν και οι γυναίκες εκτός από τη Μαρία τη Μαγδαληνή και στον δρόμο τη συνάντησε ο Κύριος και της είπε για την Ανάστασή του. Τον είδαν λοιπόν και αυτοί αναισθημένο.
Η Μαρία έμεινε. Είναι το ιδιαίτερο πρόσωπο που η διαφορά της είναι η αγάπη. Η Μαρία έμεινε και έκλαιγε. Και ο Ιησούς την επισκέφθηκε. Έψαχνε να βρει το σώμα το θνητό και την πλησίασε ο Κύριος. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να τον εξητάει και να μην του αποκαλυφθεί. Και ευχαριστούμε το Θεό γι' αυτό. Δεν τον γνώρισε. Όταν της μίλησε, τι ζητάς? Και η Μαρία είπε, το σώμα του Κυρίου μου το πήρανε, μήπως το πήρες εσύ, πού το έβαλες, πες μου, θα το φέρω εγώ, θα το μεταφέρω εγώ πίσω. Ο Κύριος μας της πλαχνίστηκε και της αποκαλύφθηκε με μία λέξη λέγοντας Μαρία. Εκείνη χάρηκε και πήγε να πέσει ως συνήθιζε στα πόδια του. Ραβουνή, αλλά ο Κύριος αποκάλυψε το σχέδιο του Θεού και την εκ των προτέρων αποκάλυψή του προς τη Μαρία. Μη μ' αγγίζεις, γιατί πρέπει πρώτα να πάω στον πατέρα μου και πατέρα σας. Μη μ' αγγίζεις, γιατί ανεβαίνω στο Θεό μου και Θεό σας. Και τελευταία λοιπόν από το μνημείο φεύγει και η Μαρία η Μαγδαληνή να πάει να συναντήσει τους μαθητάς για να τους φανερώσει ότι τον είδε αναισθημένο. Μέσα σε λίγες ώρες πολλοί άνθρωποι με διαφορετικά συναισθήματα είδαν, άκουσαν για την Ανάσταση του Χριστού ή είδαν τον Ιησού Χριστόν αναισθημένο. Η πορεία της Αποκάλυψης, αδερφοί αγαπητοί, είναι ότι και στον Πέτρο και στον Ιωάννη τελικά απεκαλύφθη ο Κύριος, αλλά ο ίδιος ο Κύριος. Είναι λοιπόν ένα μήνυμα μοναδικό. Ένα μήνυμα που δεν μπορεί να εκφραστεί παρά μόνο από αυτόπτες μάρτυρες. Ένα μήνυμα που δεν μπορεί να γνωριστεί παρά μόνο από αυτούς που γνώρισαν τον Ιησού αναισθημένο. Είναι αδύνατον η καρδιά του ανθρώπου να το δεχτεί. Απολύτως αδύνατον. Είναι αδύνατον η καρδιά του ανθρώπου να αποδεχθεί το μέγα αυτό μυστήριο. Το μυστήριο της Ανάστασης ενός ανθρώπου που είναι ο ενσαρκωμένος λόγος του Θεού, ενός ανθρώπου που εγκατέλειψε Θεόσον τη βασιλεία του για να έλθει να αποκαλυφθεί ενώπιον των ανθρώπων ένδοξος και αναισθημένος. Είναι μυστήριο, γιατί χωρίς την Ανάσταση δεν υπάρχει αναγέννησης. Χωρίς την Ανάσταση δεν υπάρχει χριστιανισμός. Χωρίς την Ανάσταση δεν υπάρχει εκκλησία. Χωρίς την Ανάσταση δεν υπάρχει βασιλεία των ουρανών. Μέγα μυστήριο. Εγεννήθη κατά σάρκαν εκ του οίκου Δαβίδ δια Πνεύματος Αγίου και Μαρίας Παρθένου, αλλά εκείνο που έχει σημασία είναι να αποδειχθεί ενώπιον όλων των δυνάμεων Υιός Θεού εν δυνάμει δια της Αναστάσεως αυτού. Το κήρυγμα του Ευαγγελίου, αδελφοί αγαπητοί, ένα θεμέλιο λίθο έχει. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη. Εάν αυτό δεν έρθει ο Θεός πραγματικά
να το αποκαλύψει στην καρδιά μας και αν δεν μένει βαθιά μέσα στην καρδιά μας ότι ο Ιησούς Χριστός είναι ζωντανός γιατί αναισθήθη και σαν αναισθημένος Υιός ανθρώπου είναι ο Κύριος όλων των δυνάμεων, ο Βασιλεύς των Βασιλέων και ο Κύριος των Κυρίων και σαν Υιός του Θεού είναι πανταχού παρών, ο άνθρωπος δεν μπορεί να έχει πνευματική ζωή και δεν μπορεί να αντέξει την πνευματική ζωή μέσα σε έναν κόσμο που χάνεται. Το μεγάλο μυστήριο του Θεού είναι και το μεγάλο μυστικό το δικό μας. Τον εξαερισμό ανοίξτε. Το μεγάλο μυστήριο του Θεού είναι η Ανάσταση. Και το μεγάλο μυστικό το δικό μας είναι ότι είναι αναισθημένος. Εάν φύγει λίγο από το μυαλό μας ότι έχουμε να κάνουμε με έναν αναισθημένο Θεό πανταχού παρών και άνθρωπο Κύριο των Κυρίων και Βασιλιά των Βασιλιάδων, εάν αυτή η πίστη δεν είναι ζωντανή μέσα μας, τότε χάνουμε όλη την ουσία στην πραγματικότητα της πνευματικής ζωής εν Χριστώ Ιησού. Αυτή η αποκάλυψη, αυτή η γνώση, αλλά και αυτή η επίγνωση της Ανάστασης του Χριστού οδηγεί τον άνθρωπο από το θάνατο στην αιώνια ζωή, από τον κόσμο στη Βασιλεία των Ουρανών και από το σκοτάδι στο φως. Πάντοτε οι μαθητές, πάντοτε οι ευαγγελίζοντες και οι αναστατώσαντες στην οικουμένη όλη, ένα μήνυμα έφερναν. Χριστός Ανέστη. Αυτό είναι το μήνυμα. Εάν δεν είχε αναστηθεί ο Χριστός, τότε τίποτα από όλα όσα συνέβησαν δεν θα μπορούσαν να συμβούνε. Και συνέβησαν μεγαλεία, αδελφοί, 2000 χρόνια από τώρα. Το μεγαλύτερο που συνέβη μεγαλείο ήταν η δημιουργία της Εκκλησίας του Χριστού. Το σώμα του Χριστού επί της γης. Το σημαντικότερο γεγονός που μπορούσε ο Θεός να κάνει μόνο δια του Ιησού Χριστού και μάλιστα του αναισθημένου. Μόνο ο αναισθημένος Χριστός θα μπορούσε να έχει σώμα μέσα στον κόσμο αυτό ζωντανό, ένδοξο. Μόνο ο αναισθημένος Ιησούς Χριστός θα μπορούσε να διοικεί, να βασιλεύει μέσα στην Εκκλησία Του. Μόνο ο Ιησούς Χριστός μπορούσε να είναι τα πάντα εν πάση μέσα σε αυτή την Εκκλησία που δεν είναι οργάνωσης ανθρώπινη, αλλά είναι ένας ζωντανός οργανισμός που δάσκαλο και καθηγητή έχει το Χριστό, αλλά όλα τα μέλη είναι συναρμολογημένα τέλεια δια του Πνεύματος του Αγίου. Ο Θεός λοιπόν θαυμαστός ξεκίνησε το σχέδιό Του τότε τον παράδεισο με τον Αδάμ και την Εύα που νικήθηκαν από τον διάβολο και ολοκλήρωσε το έργο Του με τον νέο Αδάμ που νίκησε τον διάβολο, τον Ιησούν, τον άνθρωπο, τον Χριστόν Ιησούν που νίκησε τον διάβολο. Δια της Αναστάσεως του Ιησού Χριστού ο αδύναμος, ο άθλιος, ο ουτιδανός άνθρωπος είναι νικητής. Είναι νικητής σε όλες τις μάχες. Επιμένω ιδιαίτερα τις έσχατες ημέρες που η καιρή είναι κακή και θα είναι ακόμη πιο κακή,
μόνο εν το ονόματι του ανεστημένου Ιησού Χριστού ο άνθρωπος μπορεί και είναι νικητής του διαβόλου. Στη μάχη μεταξύ διαβόλου και ανθρώπου πάντοτε υπερτερούσε και θριάμβευε ο διάβολος. Πάντοτε. Είναι ανώτερο πνευματικών με πολύ μεγαλύτερες δυνατότητες, ώστε ήταν πάρα πολύ εύκολο να πλανήσει, να κοροϊδέψει, να δελεάσει, να τρομοκρατήσει και να συνεχίζει να κατηγορεί ασταμάτητα τον άνθρωπο θριαμβεύοντας επ' αυτού. Ο Θεός λοιπόν έφτιαξε έναν άνθρωπο αδύνατο και νικημένο. Αλλά το σχέδιο του ήταν να δημιουργήσει εν τέλει έναν άνθρωπο θριαμβευτή, έναν άνθρωπο ένδοξο, έναν άνθρωπο που μπορεί να ονειδίζει εν το ονόματι του ανεστημένου Χριστού τον ισχυρό διάβολο, δίδοντάς του μοναδική εξουσία, να μην μπορεί ο διάβολος να τον αντιγγίξει και να μην μπορεί ο διάβολος να υπερισχύσει σε αυτόν. Και αυτά είναι τα παιδιά του Θεού, η Εκκλησία του Θεού του Ζώντος, ο στήλος και το εδραίωμα της αληθείας. Όμως με μία προϋπόθεση, ότι γνωρίζει με προσωπική γνωριμία εξ αποκαλύψεως, εξ εμπειρίας, το ζώντα εις τους αιώνες, τον ανεστημένο Ιησού Χριστό. Το μήνυμα λοιπόν, αδελφοί μου αγαπητοί, είναι ότι αυτόν που ο Θεός απέστειλε μπορείς να τον γνωρίσεις και να τον γνωρίζεις όλο και περισσότερο. Τον απέστειλε για να σου αποκαλύπτεται. Για να σου αποκαλύπτεται με τις πληγές στα χέρια. Αλλά και με την ένδοξη Ανάστασή Του. Ο χριστιανισμός είναι ένας αγώνας. Η πνευματική ζωή είναι ένας αγώνας. Πλησιάσατε στον Θεό και θα πλησιάσεις αυτούς, σε Αυτόν. Είναι ένας αγώνας. Αντιστάθετε στον διάβολο και θα φύγει. Είναι ένας αγώνας να γνωρίζεις όλο και περισσότερο τον Χριστό. Να αγγίζεις όλο και περισσότερο το σώμα Του. Να λαμβάνεις και να ζεις όλο και περισσότερο στο πνεύμα Του. Να αντιστέκεσαι όλο και περισσότερο στο διάβολο που αγωνίζεται να σταματήσει την πορεία σου. Είναι ένας αγώνας. Υπάρχει ένας δρόμος, υπάρχει ένας στόχος. Αυτό που είπε ο Απόστολος Παύλος, εξεύρω εις τι να επίστευσα. Και θα το πω μια φορά ακόμη, δεν το καταλάβαινα τότε στην αρχή. Και πήγα και προσευχήθηκα έτσι με απλότητα και αγαθοσύνη του καινούργιου που δεν ξέρει. Και λέω, Χριστέ μου, ποιος είσαι, σε ποιον πιστεύω. Πώς θα ήθελα να πω εξεύρωσε την επίστευσα. Τι είσαι, βασιλιάς, κύριος. Τι είσαι, ανεστημένος, Θεός. Τι είσαι τέλος πάντων για μένα. Και εκείνη τη στιγμή, αδερφή αγαπητή, με φέρνει σε έκσταση και βρίσκομαι μπροστά σε ένα βράχο. Ένα τόσο ανθρωπάκι, έβλεπα τον εαυτό μου και το βράχο. Και σηκώνω να κοιτάξω το βράχο απάνω, δεν είχε τέλος. Κοιτάω δεξιά, δεν είχε τέλος. Κοιτάω αριστερά, δεν είχε τέλος. Κοιτάω κάτω, δεν είχε τέλος. Και είπα, εσύ είσαι ο αιώνιος.
ο ατέλειωτος. Και αργότερα μου δείξε να ανεβαίνω απάνω αυτό στο βράχο, τελευταία πρόσφατα. Και ανέβαινα και ανέβαινα και ανέβαινα και είχα πολύ χαρά να εξερευνήσω αυτό το βράχο. Και τα κατάφερνα. Και είχα πολύ χαρά και ανέβαινα. Και ξαφνικά ακούω τη φωνή του Θεού, όχι έτσι, αλλιώς. Και έρχεται στην πλάτη μου κάτι σαν βεντούζες που ήταν σαν, δεν ξέρω τι, σαν τούρπο, σαν μηχανή, το λέω ανθρώπινο, αλλά δεν ξέρω τι. Και μια δύναμη και άρχισα να πετάω στο βράχο, αλλά ήταν ατέλειωτος. Δια του Πνεύματος του Αγίου μπορούμε να εξερευνούμε τον Χριστό. Δεν μπορούμε ολόκληρο, αλλά μας δίνει τη δυνατότητα να τον γνωρίζουμε όλο και περισσότερο. Όλο και περισσότερο. Και το θέλει να σου αποκαλύπτεται όλο και περισσότερο. Και το πλάτος και το μήκος και το ύψος και το βάθος. Και τότε θα γνωρίσεις την αγάπη του Χριστού που ξεπερνάει κάθε λογική, κάθε γνώση, κάθε νου. Και τότε θα γεμίσεις με την παρουσία του Θεού, καθώς η δύναμη και ο αιώνιος Θεός θα κατοικήσει μέσα σου και εσύ θα κατοικήσει μέσα σε Αυτόν. Ευχαριστούμε το Θεό για το Χριστό, τον ανεξερεύνητο, τον οποίον θα γνωρίζουμε στους αιώνες των αιώνων χωρίς σταματημό. Θα εξακολουθούμε να τον γνωρίζουμε, λέει η Γραφή. Αλλά και από τώρα ευχαριστούμε το Θεό για το Πνεύμα το Άγιο που δίνει τη δυνατότητα σε αυτόν που επιποθεί, που αγαπάει τον Χριστό, να μπαίνει μέσα στα βάθη του. Ευχαριστούμε το Θεό που ο Χριστός μας είπε, δεν σας λέγω πλέον δούλους μου, ελευθερωθήκατε από την αμαρτία, δουλωθήκατε στο Θεό, γίνατε δούλοι μου, αλλά τώρα δεν σας λέω δούλους μου, τώρα σας λέω φίλους μου. Γιατί όλα όσα μου είπε ο πατέρας μου είμαι έτοιμος να σας τα φανερώσω. Όλα. Το ζητούμενο λοιπόν τώρα είναι να αποδεχθούμε την πρόταση της φιλίας και να του πούμε, Κύριε, τώρα θέλουμε να γίνουμε κι εμείς φίλοι σου. Εσύ είσαι φίλος μου, θέλω κι εγώ να είμαι φίλος σου. Για να γίνουν δύο φίλοι πρέπει και οι δύο να το θέλουν. Πρέπει και οι δύο να το ζητήσουν. Πρέπει και οι δύο να το ποθήσουν και να το επιδιώξουν. Αδερφοί αγαπητοί, οι πρότασεις του Θεού, το Ευαγγέλιο του Ιησού Χριστού ολοκληρώνεται με το να γνωρίσεις τον Ιησού Χριστόν και τη δύναμη της Αναστάσεως αυτού. Αμήν.